Εγώ πρέπει να βγάλω τους φρονιμίτες μου αφού δεν με πονάνε? Και αν ναι, γιατί? Είναι πολύ λογικό να το σκέφτεσαι, αφού δεν πονάω, γιατί να πάω να μπω στην ταλαιπωρία να βγάλω το φρονιμίτι μου. Υπάρχουν διάφορες ενδείξεις που πρέπει να βγάλεις το φρονιμίτι σου, ακόμα και αν δεν πονάς. Ακόμα και αν ο φρονιμίτης σου είναι εντελώς έγκλειστος, δηλαδή θαμμένος κάτω από τα ούλα, μπορεί να δημιουργήσει πρόβλημα στο αμέσως μπροστινό δόντι ή να προκαλέσει τη δημιουργία κίστεων ή φλεγμονών. Καταστάσεις που μετά θα πονέσουν πολύ. Επίσης, εάν έχεις κάνει ορθοδοντική θεραπεία ή πρόκειται να κάνεις, συνήθως είναι απαραίτητη η αφαίρεση των φρονιμιτών. Υπάρχει πιθανότητα να είναι όλοι οι φρονιμίτες μου υγιείς? Υπάρχει, αλλά είναι πολύ μικρή. Μόλις το 10% των ανθρώπων έχουν 4 υγιείς φρονιμίτες στο στόμα τους. Πώς μπορείς να καταλάβεις αν έχεις θέμα με τους φρονιμίτες σου? Θα πρέπει να βγάλεις μια πανοραμική ακτινογραφία και να τη δείξεις στον γναθοχειρουργό σου. Μετά, επιλέγετε μαζί τη μέθοδο εξαγωγής των φρονιμιτών, είτε 1, 2 μαζί ή και όλοι μαζί, με τοπική ή με γενική αναισθησία. Έτσι, ακόμα και αν δεν πονάς, είναι πολύ σημαντικό να κάνεις μια πανοραμική ακτινογραφία και να εξεταστείς από γναθοχειρουργό. Η πρόληψη μπορεί να σε γλιτώσει από πολύ πόνο στο μέλλον. Είμαι η Αθηνά Σπανού, είμαι στοματικός και γνάθοπροσωπικός χειρουργός και αν έχεις οποιαδήποτε απορία σχετικά με τους φρονιμίτες, γράψε μου στα σχόλια και θα σου απαντήσω.